Στη ζωή ενός άντρα, και όχι μόνο, κυριαρχεί το πάθος. Ένα από τα μεγαλύτερα είναι το ποδόσφαιρο. Και στην περίπτωσή μου, το αγγλικό ποδόσφαιρο. Όλα ξεκίνησαν από ένα τηλεφώνημα του φίλου μου του Παύλου. Το ιδεώδες του παδισμού στη χώρα μας για ομάδες που εδρεύουν τόσα χιλιόμετρα μακριά με συγκίνησε, κάνοντάς με να θέλω να γνωρίσω κάθε φίλαθλο οποιασδήποτε αγγλικής ομάδας. Δεν υπάρχουν στα μάτια μου πιο παθιασμένοι φίλαθλοι με το ποδόσφαιρο στην Ευρώπη. Έτσι ξεκίνησε η έρευνα, η αναζήτηση και το περπάτημα στην όμορφη Αθήνα, προκειμένου να συναντήσω κάθε στέκη συγκέντρωσης αγάπης για μια ομάδα και να σας το μεταφέρω από τον έσω. Η αρχή έγινε με την εξέδρα οπαδών της Λίβερπουλ στη Ριζούπολη. Δεν σας κρύβω ότι όσο πλησίαζε η ώρα άνοιξης του αγώνα, ο κόσμος γέμιζε αυτό το καφέ και παρατηρούσα τα πρόσωπα των ανθρώπων, την αγωνία τους, τη χαρά τους, την προσμονή τους. Έβλεπα πως τους δένει το όλη μια παρέα. Ενώ ο χώρος συνέχιζε να γεμίζει και τα κενά καθίσματα ήταν πλέον είδος πολυτελείας. Η εξέδρα οπαδών της Λίβερπουλ δεν είναι η επίσημη λέσχη του συλλόγου στη χώρα μας, όμως έχουν μια δυναμική που δύσκολα παραβλέπει κανείς. Μετά την επίτευξη κάθε γκολ, είτε αυτό σήμαινε χαρά είτε λύπη, ένιωθα το λόγο που οι Έλληνες οπαδοί ολοένα και στρέφονται στο αγγλικό ποδόσφαιρο. Άλλωστε, η διαφορετικότητά του σε όλες τις κατηγορίες είναι κάτι που δεν το συναντάς εύκολα. Και κάπου εκεί βρήκα την ευκαιρία να μάθω πράγματα από μερικούς υποστηρικτές της κόκκινης πλευράς του Λίβερπουλ. Από μικρό παιδί είμαι. Ήταν τότε που δεν υπήρχαν τα ιδιωτικά κανάλια. Η ΕΡΤ διάλεγε ένα παιχνίδι την Κυριακή και έβαζε μαγνητοσκόπηση από το Σάββατο. Τότε η Λίβερπουλ ήταν η Ανράς και δεν συμμαζεύεται μέσα.
Και έβλεπα Liverpool. Μου άρεσε η Liverpool από τότε και συνέχισα να είμαι Liverpool. Αυτό. Liverpool. Εγώ είμαι γεννημένος στην Αγγλία, καταρχάς. Ο πατέρας μου σπούδαζε εκεί, είναι Έλληνας. Η μάνα μου είναι Αγγλίδα. Σπούδαζε στο Liverpool. Αργότερα βέβαια έφυγε γιατί έβλεπε μόνο ποδόσφαιρο και έπρεπε να πάει σε ένα άλλο πανεπιστήμιο, στο οποίο γνώρισε και τη μάνα μου. Αλλά εμείς συνεχίσαμε σαν οικογένεια να βλέπουμε αυτό το σύλλογο. Δέθηκα κυρίως με αυτό που πρεσβεύει ο κόσμος. Ήθελα να μάθω την ιστορία της, κυρίως και για το Hillsborough είχα ακούσει κάποια πράγματα. Γενικότερα για το ότι η Liverpool δεν πρεσβεύει, ενώ σαν πολιτικές απόψεις, κάτι το οποίο είναι με τους πλούσιους, να το θέσουν έτσι. Είναι πιο εργατική τάξη, γενικότερα ήταν πιο κοντά στη φιλοσοφία τη δική μου. Μ' άρεσε η ατμόσφαιρα στο Anfield πάντα, παρότι βλέπω αγγλικό ποδόσφαιρο γενικότερα, έβλεπα μια δυναμική στο Anfield ξεχωριστή που έχουν χάσει άλλα γήπεδα. Π.χ. ένα παράδειγμα είναι η Arsenal που με το καινούριο της γήπεδο δεν έχει τη δυναμική που είχε το παλιό, και όλο αυτό με έκανε να την αγαπήσω κιόλας περισσότερο, συν τα χρώματά της, το σήμα της, ήταν πολύ λόγιο. Όταν ήμουν μικρός, ο πατέρας μου είχε φέρει 2 περικάρπια της Liverpool. Και μετά όσο μεγάλωσα, ιδέα, ομάδα, όλα αυτά. Πέρσι τη βάφτιση της κόρης μου, πρόπερσι μάλλον στο τελικό με τη Real, ήταν την ίδια ημέρα που βάφτιζα την κόρη μου. Και κανόνισα την ημέρα της βάφτισης, πρώτα με big screens και τέτοια, να δούμε το match και μετά να πάμε στη βάφτιση. Πιο έντονη στιγμή, 2005 τελικός Champions League με τη Μίλαν. Ήταν τα πρώτα χρόνια που έβλεπα, άρχισα να βλέπω λόγω ηλικίας στη Liverpool. Θεωρώ ότι ήταν όχι μόνο το match, ήταν και ο κόσμος, η αντιμετώπιση εκείνου του παιχνιδιού στο ημίχρονο κυρίως. Η ιστορία γενικότερα που διαδραματίζεται αυτό το μάτς και νομίζω ότι ήταν η πιο έντονη στιγμή μου. Έντονη στιγμή σίγουρα Κωνσταντινούπολη, τελικός, και σίγουρα ο τελικός εδώ με τα παιδιά που είχαμε μαζευτεί κοντά στα 280 άτομα. Χαμός, συνθήματα, μπύρες και 2-0 και έκτο. Πιο δυσάρεστη στιγμή το 2014 με το γλίστριμα εκείνο του Τζέραρντ στο παιχνίδι Τζέλσι. Ήταν από τις πιο δύσκολες στιγμές, γιατί αγγίζεις ένα όνειρο και τελικά βλέπεις ότι δεν το φτάνεις ποτέ. Πιο δυσάρεστη στιγμή, σίγουρα το περσινό πρωτάθλημα για 10 χιλιοστά τον γκολ. Νομίζω αυτή, γιατί εντάξει, όλες οι υπόλοιπες μας έχουν αφήσει χαρά. Δηλαδή υπάρχει μια χαρά να καλύψει πάλι τη λύπη μετά στα υπόλοιπα. Έληξε το μάτς και λίγο πριν φύγω βρήκα χρόνο να ζητήσω από τον Κώστο και τον Θοδωρή, οι οποίοι τρέχουν ενεργά όλο αυτό το εγχείρημα, να μου πούν 2 λόγια.
Το ξεκίνησα να βλέπω τη Liverpool το 2001 στον τελικό με την Αλαβές. Είναι ο τελικός ο οποίος έληξε 5-4 και μας έκανε, θεωρώ, πολλούς από εμάς Liverpool. Ο τελικός Κωνσταντινούπολης μας έκανε ακόμα περισσότερο και θεωρώ ότι από τότε μέχρι σήμερα έχει μπει πολύ νερό στα βλάκια για να γίνουν όλο και περισσότεροι οι οπαδοί Liverpool. Είτε στην ηλικία που είμαι εγώ που είμαι 30 ετών αυτή τη στιγμή, 31, είτε μικρότερες ηλικίες, τέλος πάντων, παιδιά τα οποία δεν τον έχουν ζήσει στο τελικό, τον είδαν ξανά στο μέλλον κτλ. Και γίνανε Liverpool. Εγώ ξεκίνησα πολύ μικρός, δηλαδή πρέπει να ήταν περίπου προς το τέλος της αυτοκρατορίας της Liverpool, εκεί στα 90s, εξαιτίας του Φάουλερ. Μου είχε κάνει εντύπωση το κοπ με το You'll Never Go Alone, όλη αυτή η φάση με τα κασκόλ, όλα αυτά. Έτσι ξεκίνησα από πιτσιρίκι, περίπου ήμουν 9-10 χρονών τότε και μου άρεσε η Liverpool. Πώς ξεκινάει ένα πιτσιρίκι τώρα και μπορεί να του αρέσει κάποια άλλη ομάδα που είναι τώρα, ας πούμε, που μεσουρανεί και κάνει. Κάπως έτσι ξεκίνησα κι εγώ. Έγινε πιο έντονο στον τελικό της με την Αλαβέζ, που λέει ο Θοδωρής, και έγινε ακόμα πιο έντονο, όσο και αν φαίνεται περίεργο, όχι το 2005 με την ανατροπή στην πόλη, έγινε ακόμα πιο έντονο στα χρόνια που η Λίβερπουλ ήταν σε κάποια φάση μέχρι και μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας. Δηλαδή, μπορώ να σου πω ότι πιο έντονα παρακολουθούσα εσείς την ομάδα τότε, παρά πιο, ας πούμε τώρα με τις επιτυχίες κτλ. Δεν μέτραγε ποτέ για μένα το θέμα της επιτυχίας, γιατί και η ομάδα που υποστηρίζω και στην Ελλάδα δεν είναι μέσα στις επιτυχίες, δεν μετράγανε ποτέ για μένα οι τίτλοι κτλ. Μου άρεσε αυτό το οικογενειακό που βγάζει η ομάδα, βγάζει ένα περίεργο, μια περίεργη οικογενειακή ατμόσφαιρα και κάπως έτσι έγινα από μικρός, υποστηρίζουμε τη Λίβερπουλ. Θεωρώ ότι η ιστορία της, ο τρόπος που οι οπαδοί αντιλαμβάνονται όχι μόνο το ποδόσφαιρο αλλά και την ομάδα σαν ένα μέρος της κοινωνίας, κυρίως στην Αγγλία, αλλά σιγά σιγά υιοθετείται και στη χώρα μας, μέσω του ότι αρχίσει σιγά σιγά ο κόσμος και την αγκαλιάζει ξανά, ακόμα και αυτοί οι οποίοι κρατούσαν μια απόσταση, δεν υποστηρίζανε κάποια ομάδα, θεωρώ ότι κάνει την ομάδα ξεχωριστή. Και σε αυτό συνέβαλε τα μέγιστα ο Jurgen Klopp, θεωρώ. Εμένα η Liverpool μου βγάζει κάτι οικογενειακό. Μου βγάζει κάτι πέρα από τα brand name, πέρα από τη μόδα, πέρα από το μοντέρνο ποδόσφαιρο, έτσι όπως έχει γίνει περίπου τα τελευταία 10 χρόνια με την έλευση των Αράβων στην Αγγλία και όχι μόνο με τα τεράστια ποσά που δαπανούνται. Βλέπεις ότι η Liverpool παραμένει πιστή και αυτό το πιστώνεται και ο Jurgen Klopp, που με κάποιο μαγικό τρόπο ήταν λες και αυτός ο άνθρωπος γεννήθηκε για αυτή την ομάδα. Δηλαδή είναι κομμένος και ραμμένος ιδεολογικά, σαν άνθρωπος είναι κομμένος και ραμμένος για αυτή την ομάδα και δεν ήταν τυχαία η ατάκα που είχε πει την πρώτη μέρα που ήρθε στο Liverpool, που είχε πει ότι πρέπει να αλλάξουμε from doubters to believers, να αλλάξουμε από αυτούς που αμφισβητούν, να τους κάνουμε να πιστεύουν ότι αυτό που κάνουμε και αυτό που θέλουμε να κάνουμε θα ξαναφέρει τη Liverpool εκεί που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Και για μένα ένα μεγάλο ρόλο έχει παίξει σε αυτό το πράγμα, στο ότι ο Klopp με τον τρόπο του κατάφερε να αποβάλει από τον κόσμο το παρελθόν. Γιατί είναι κάτι το οποίο μερικές φορές το λέω και διαφωνούμε με κόσμο, στο ότι η Liverpool την περίοδο που είχε μείνει στάσιμη πανηγύριζε για το παρελθόν. Είχε μείνει κολλημένη, γενικώς όλη αυτή η οντότητα που λέγεται Liverpool, είχε μείνει κολλημένη στο παρελθόν. Και δεν γίνεται, ευτυχώς η ζωή προχωράει και πρέπει να εξελίσσεσαι. Δυστυχώς μέχρι τον Jurgen Klopp, μέχρι την έλευση του Jurgen Klopp, η Liverpool δεν εξελισσόταν. Είχε μείνει στο είμαι Liverpool και κάποια στιγμή όπως και να έχει θα το φέρει και θα ξαναέρθω, αλλά δεν γίνονται αυτόματα τα πράγματα. Κυρίως και με την έλευση όλων αυτών και με τη διαφορά που έγινε, με τη διαφορά που υπήρξε πλέον στο άθλημα, με τα χρήματα, με τους χορηγούς, με όλο αυτό το πράγμα που δημιουργήθηκε. Και ο Jurgen Klopp πιστώνεται πάρα πολύ
την επιστροφή πάλι σε αυτό το κλίμα γενικώς. Δεν το είχε χάσει το οικογενειακό κλίμα η Liverpool, αλλά πιστώνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό την επιστροφή του Liverpool Way που λένε στο Liverpool. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Όχι, πιστώνεται δηλαδή, νομίζω στο 100% την επιστροφή του Liverpool Way. Δηλαδή, όταν ο κόσμος φώναζε για μεταγραφές πάνω στον ενθουσιασμό του Klopp, το ότι η έλευση του Klopp μπορεί να προσελκύσει ονόματα κτλ. Ο Klopp έλεγε: παιδιά, έχουμε καλούς παίχτες, κοιτάμε το πλάνο μας να αναπτύξουμε. Δεν θέλουμε να πάρουμε το Messi. Είχε πει: θέλουμε να δημιουργήσουμε το νέο Messi, το νέο Ρονάλντο. I had two very, very special clubs with Mainz 05 and Borussia Dortmund, and in this row, it's a perfect next step for me to be now here and yes, try to help. Το μάτς μου έχει μείνει περισσότερο ήταν το 3-3 με τη Μίλαν. Δεν μου έχει μείνει τόσο ο ημιτελικός με την Μπαρτσελόνα όσο ο τελικός με τη Μίλαν το 2005. Δηλαδή αυτό το μάτς θεωρώ ότι ήταν αυτό το οποίο με συγκλώνησε περισσότερο. Τελικός Κωνσταντινούπολης. Το χειρότερο μάτς που έχω δει της Liverpool και το οποίο με έχει απογοητεύσει περισσότερο είναι το 6-1 με τη Stoke. Θεωρώ ότι εκεί η Liverpool έφτασε στο τέρμα της κατηφόρας. Δηλαδή πιστεύω ότι έπεσε πραγματικά πάτο. Και δεν μπορούσα να βρω ένα λόγο για τον οποίο θα πρέπει να μείνει ο προπονητής και την επόμενη μέρα. Πόσο μάλλον στο κύκνεσμα του Steven Gerrard στην ομάδα. Νομίζω ότι σαν στιγμή, νομίζω ότι το 6-1, εάν θέλουμε να το τραβήξουμε λίγο, νομίζω από τη Stoke, είναι νομίζω από τις στιγμές, ας πούμε, τις ντροπιαστικές της ομάδας. Δηλαδή πραγματικά είναι αυτό που λέει ο Θοδωρής. Εκείνη τη στιγμή νομίζω ότι η ομάδα έπιασε πάτο. Και μου είχε προξενήσει πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη το πώς ο Μπρένταν Ρότζερς συνέχισε να είναι προπονητής. Δεν θέλω να πω ότι φταίει αποκλειστικά ο άνθρωπος αυτός, γιατί υπήρχαν πολλά στραβά τότε. Προφανώς. Με το περιβόητο Ian Knight, την περιβόητη επιτροπή μεταγραφών, με παίχτες που τους παίρναμε γιατί κοιτάγαμε τα στατιστικά λες και είναι baseball, γιατί είχαν μπερδέψει οι Αμερικανοί λίγο το baseball με το ποδόσφαιρο και νομίζαν ότι θα κάνουν κάτι αντίστοιχο, αλλά δεν γίνεται ρε φίλε. Μπορεί να σου βγει σε κάποιους παίχτες, μπορεί να μην σου βγει. Και όταν θα σου βγει σε κάποιους παίχτες, αλλά το σύνολο δεν, αυτός ο παίχτης θα σου φύγει. Η ουσία είναι αυτή πάντως, ότι τότε πιάσαμε τον πάτο. Δεν μπορώ να σκεφτώ τη ζωή μου χωρίς τη Liverpool. Δεν μπορώ. Δεν ξέρω. Ειλικρινά σου μιλάω. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Δηλαδή, αν φτάναμε σε αυτό το ακραίο σημείο να μην μπορούμε να ξαναδούμε τη Liverpool. Δεν έχω απάντηση σε αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει απάντηση, παιδιά. Είναι όπως. Η Liverpool για μένα είναι όπως και η μουσική είναι κομμάτι της ζωής μου. Τέλος. Κόψε μου τα πάντα. Κόψε μου τα πάντα. Μη μου τα κόψεις αυτά τα πράγματα. Μη μου τα κόψεις. Δηλαδή, θα έχω πρόβλημα. Θα έχω σοβαρό πρόβλημα. Παρότι μας κάνει τρελούς αυτή η ομάδα, δηλαδή. Μας αρρωσταίνει. Δηλαδή, είμαστε σε φάση πολλές φορές να λέμε πω φέρε μας φάρμακα, φέρε μας κάτι να ηρεμήσουμε. Είναι λίγο ίσως σαδιστικό αυτό το πράγμα. Γουστάρεις αυτό το πράγμα που σου δημιουργεί, δηλαδή ακόμα και στα πράγματα που σου δημιουργεί την ψυχασθένεια, με κάποιο μαγικό τρόπο σε κάνει ακόμα και αυτό να το γουστάρεις. Δηλαδή, δεν ξέρω. Άμα είσαι απ' έξω, ακούγεται μαζοχιστικό, αλλά πραγματικά. Ναι, λες και μας αρέσει και εμάς είναι αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι κάθε οπαδός της Liverpool, πραγματικός οπαδός της Liverpool, νομίζω ότι αισθάνεται το ίδιο πράγμα. Δεν νομίζω ότι μπορείς να βρεις εύκολα διαφορετική απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Η εξέδρα δημιουργήθηκε από ένα αστείο, ας πούμε, γιατί δεν είχαμε με τι να ασχοληθούμε ένα βράδυ και είπαμε να δημιουργήσουμε ένα γκρουπ τέλος πάντων, το οποίο θα φέρει πιο κοντά τους οπαδούς της Liverpool στην Ελλάδα, από όποιο μέρος της χώρας και αν είναι. Θεωρώ το καταφέραμε πάρα πολύ εύκολα. Πρώτος στόχος ήταν το χιούμορ, δηλαδή να δώσουμε μια χιουμοριστική διάθεση κτλ. Να ενημερώσουμε τον κόσμο, ο καθένας να πει ελεύθερα την άποψή του και το καθεξής.
Και με τον καιρό δυνάμωσε το group από μόνο του. Μπορώ να σου πω ότι πήγε στον αυτόματο. Δεν χρησιμεύσαμε εμείς πουθενά στην πραγματικότητα. Και στην ουσία, μετά από μερικούς μήνες, κατόπιν αιτήματος των μελών του group, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε τις συγκεντρώσεις. Τις ξεκινήσαμε σε ένα μικρό μαγαζί στα Σεπόλια, θυμίσαι μου το όνομα. Στο Athens Mill. Στο Athens Mill. Ξεκινήσαμε λοιπόν εκεί για πρώτη φορά τις συγκεντρώσεις μας. Βασικά να σε διακόψω λίγο. Βεβαίως. Δεν ξεκινήσαμε εκεί. Ξεκινήσαμε αρχικά εδώ. Ας τα πει καλύτερα Κώστας. Ψάχναμε να βρούμε εν τέλει όταν μας το ζήτησε ο κόσμος, γιατί μας ρωτάγανε αν μαζευόμαστε κάπου να δούμε τα μάτς κτλ. Και μας δόθηκε τέλος πάντων η αφορμή να το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Και εγώ έψαχνα τότε μέσω ενός φίλου μου που έχει μια ροκ μπειραρία στη Νέα Φιλαδέλφια. Τον είχα ρωτήσει τότε εάν υπάρχει δυνατότητα, επειδή και αυτός υποστηρίζει τη Λίβερπουλ, να τα βλέπουμε εκεί τα παιχνίδια. Με έφερε σε επαφή με τον άνθρωπο που έχει το μαγαζί εδώ, γιατί στο μαγαζί του δεν ήθελε να βάλει γενικώς ποδόσφαιρο ο άνθρωπος αυτός. Με έφερε με τον άνθρωπο εδώ πέρα σε επαφή. Είχα έρθει, θυμάμαι, ένα μεσημέρι εδώ. Είδα το χώρο ο οποίος μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί θυμίζει λίγο έτσι ψιλοαγγλική pub. Όλο αυτό με το ξύλινο, με την μπάρα, με το self-service, όλα αυτά μου θύμισε λίγο έτσι πιο αγγλική κατάσταση. Και το πρώτο match θυμάμαι που είδαμε εδώ ήταν το match με την Paris Saint-Germain στο Champions League, το 3-2 δεν είχε τελειώσει αυτό. 3-2 το πρώτο των ομίλων. Θυμάμαι ότι ήμασταν τότε εδώ πέρα περισσότερο οι γνωστοί, είχαμε μαζευτεί, γύρω στα 22-23 άτομα. Μεταξύ κοινών και φίλων. Ναι, δηλαδή περισσότερο εμείς που αρχίσαμε λίγο να το τρέχουμε όλο αυτό το πράγμα, είχαμε ξεκινήσει όλο το σκηνικό. Και σιγά σιγά αυτό που είπε ο Θοδωρής, που έχει πάρα πολύ δίκιο, ξαφνικά πήγαινε μόνο του. Δηλαδή σιγά σιγά άρχιζε και μεγάλωνε. Και μεγάλωνε με ρυθμούς που δεν τους περιμέναμε. Δηλαδή φτάσαμε σε σημείο να βλέπουμε σε μάτσα, ας πούμε, με μεσαίας δυναμικότητας ομάδας να έχουμε εδώ 30 άτομα, 40 άτομα και δεν το περιμέναμε. Και μας έδωσε και αυτό κιόλας κίνητρο να το δούμε κι εμείς λίγο πιο ζεστά, να το προωθήσουμε λίγο περισσότερο, να το φτιάξουμε λίγο με κάποια happening, κάποιες φορές αναλόγως και με τα παιχνίδια, όπως καλή ώρα με τη Manchester City, με τη Manchester United, τα πιο μεγάλα μάτσα, ας πούμε. Το προωθούμε λίγο περισσότερο, κάνουμε λίγο κάποια happening περισσότερο, να έχει μουσική ο χώρος, να μην είναι μουντό, ρε παιδί μου, το περιβάλλον, να είναι λίγο πιο, να γίνεται λίγο πιο happening η κατάσταση. Αυτή τη στιγμή απαριθμούμε περί τα 3.500 μέλη στο group μέσα. Νομίζω μαζί με εμάς είμαστε 3.502. Ναι, αυτό ακριβώς, άρα ναι, απαριθμούμε λοιπόν 3.502 μέλη, ας πούμε, τα οποία προσφάτως συμπληρώσαμε, τα στρογγυλέψαμε σε 3.500. Είμαστε, θεωρώ αυτή τη στιγμή, μια πολύ καλή βάση οπαδών αγγλικής ομάδας, ένα ανεπίσημο fan base, και αυτό είναι που μας κάνει ξεχωριστούς, αν πρέπει να πω κάτι καλό για την εξέδρα οπαδών Liverpool. Δεν είμαστε δηλαδή κάποιο επίσημο fan club, δεν δίνουμε εισιτήρια, είμαστε εδώ για την πλάκα μας, για το χαβαλέ μας, για την αγάπη μας, για την τρέλα μας, για την ομάδα. Δεν είμαστε για τίποτα άλλο, ούτε για να δώσουμε εισιτήρια, ούτε για να πάμε στο γήπεδο. Πάμε μέσω των επίσημων συνδέσμων της Liverpool στην Ελλάδα και ιδιαίτερα της Θεσσαλονίκης, με την οποία και έχουμε μια πολύ άψογη και αρμονική συνεργασία. Ο δικός μας στόχος είναι αυτό που είδατε σήμερα εδώ. Να περνάμε καλά. Να περνάμε καλά. Να γουστάρουμε. Δεν είναι κάτι να άλλο. περνάμε καλά. Δηλαδή, θέλουμε να δούμε αυτό που θέλουμε γενικώς να περάσουμε στον κόσμο είναι το ότι είναι η παρέα. Θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο το ότι έλα να δεις την μπάλα, θα πεις και θα κάνεις και το χαβαλέ σου με 5-10 ανθρώπους. Δηλαδή, ακόμα και γνωστό να μην έχεις, εμείς παροτρύνουμε τον κόσμο, γιατί πολλές φορές κάποιος μπορεί σου λέει να μην έρθει, δεν μπορεί, ξέρω εγώ, ο Θοδωρής που κάνουμε παρέα, ξέρω εγώ, δεν θα πάω. Όχι. Έλα μαζί μας, τα γνωριστούμε, έχουμε γνωριστεί με τόσα παιδιά. Είμαστε σχεδόν όλοι γνωστοί πλέον μεταξύ μας. Δηλαδή, είναι μια άλλη κατάσταση σχέση αυτή που έχουμε δημιουργήσει εδώ. Και ίσως παίζει ρόλο το ότι είμαστε ανεπίσημο. Γιατί δεν υπάρχουν σκοπιμότητες. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα π.χ. με τα ειστήρια που είπε ο Θοδωρής. Απ' τη μία μπορεί να είναι κίνητρο για να φέρεις κόσμο περισσότερο. Απ' την άλλη μπορεί να σου γυρίσει, ας πούμε, και boomerang στο έδωσες αυτούς ειστήρια, δεν έδωσες εμάς ειστήρια. Εγώ δεν έχω πάει σε τόσα μάτς, ο άλλος έχει πάει σε παραπάνω μάτς.
Και επειδή δεν υπάρχει κάτι στο οποίο να υπάρξει μια φαγωμάρα, αυτό το ευνοείται περισσότερο ή το άλλο λιγότερο, θεωρώ ότι και αυτό έχει συμβάλει στο να είναι τελείως παρέα η όλη κατάσταση. Αυτό, η λέξη παρέα είναι μια λέξη που χρησιμοποιούμε την πρώτη μέρα που είμαστε εδώ. Μια πολύ όμορφη βραδιά, νίκησε η Λίβερπουλ, οπότε είχαμε πάρα πολύ μεγάλο πάθος, έντονα πράγματα, συναισθήματα, συνέχεια. Μας έδωσαν το κλίμα ότι είναι μια οικογένεια, μας έκαναν μέλος τους. Ανυπομονώ να δω και άλλες τέτοιες ομάδες, να νιώσω το δικό τους παλμό, να γνωρίσω νέα άτομα. Πραγματικά φοβερή εμπειρία, πάμε για το επόμενο.